Το νερό ρυζιού έχει γίνει τελευταία πολύ δημοφιλές, επειδή δεν είναι μόνο καλό για τα μαλλιά και το δέρμα, αλλά έχει και άλλες ωφέλειες για την υγεία. Το νερό ρυζιού, πλούσιο σε βιταμίνες και μέταλλα, συνιστάται αν υποφέρεται από διάρρεια ή εμετούς. Επίσης διεγείρει την παραγωγή μητρικού γάλακτος. Στην Ασία, το νερό ρυζιού είναι ένα από τα καλύτερα διατηρημένα μυστικά ομορφιάς, χάρη στη μεγάλη ποσότητα βιταμινών και θρεπτικών ουσιών που περιέχει, ωφελώντας το δέρμα και τα μαλλιά. Χρειάζεστε μήπως περισσότερους λόγους για να μην πετάτε το νερό ρυζιού. Νερό ρυζιού για την υγεία. Το νερό ρυζιού, πλούσιο σε βιταμίνες του συμπλέγματος Β, φωλικό οξύ, σιδήρο, κάλιο, μαγνήσιο και ψευδάργυρο, αποκτά τις ιδιότητες του κατά τη διάρκεια του μαγειρέματος του ρυζιού. Το λευκό ρύζι είναι ιδανικό, αφού κατά τη διαδικασία του μαγειρέματος χάνει περισσότερες ιδιότητες στο νερό από ότι το πλήρες ρύζι. Μεταξύ των μεγαλύτερων ωφελιών του είναι οι εξής. Φυσική ενέργεια. Αντιμετώπιση γαστρεντερικών προβλημάτων, όπως η διάρρεια, η ναυτία και η εμετή. Πρόληψη της γαστρεντερίτιδας. Συμβολή στη ρύθμιση της θερμοκρασίας του σώματος. Συνιστάται για έγκυες γυναίκες, επειδή διεγείρει την παραγωγή μητρικού γάλακτος. Ανακούφιση από ερεθισμούς του δέρματος. Πρόληψη και θεραπεία της δυσκυλιότητας. Για την ομορφιά. Οι αντιοξειδωτικές ουσίες, οι βιταμίνες και τα μέταλλα που περιέχονται στο νερό ρυζιού κάνουν θαύματα για το δέρμα. Το νερό ρυζιού μπορεί να συμβάλλει στην προστασία του δέρματος σας από τις βλαβερές ακτίνες του ήλιου, να καταπολεμήσει τη φλεγμονή και τον ερεθισμό και να αποτρέψει την πρόωρη γύρανση. Ένα από τα εντυπωσιακότερα συστατικά του είναι η ινοσιτόλη, μια πολύπλοκη ουσία που προάγει την ανάπτυξη των κυττάρων και διεγείρει την κυκλοφορία του αίματος. Έτσι, μπορεί να συμβάλλει στην πρόληψη των σημαδιών της γύρανσης και να μειώσει την εμφάνιση διευρυμένων πόρων. Θα βρείτε ιδιαίτερα σημαντικές τις παρακάτω ωφέλειες. Απαλό και λίο δέρμα. Εξαιρετική φυσική τόνωση του δέρματος. Άνοιγμα των βουλωμένων πόρων. Εξασφάλιση ενός προστατευτικού στρώματος στο δέρμα. Για λαμπερά και απαλά μαλλιά, απλώστε το στα μαλλιά και στο τριχωτό της κεφαλής σας. Πώς να φτιάξετε νερό από ρύζι. Πολλοί πιστεύουν ότι το νερό ρυζιού είναι όμικρον με τον ότι απομένει αφού μαγειρέψουμε το ρύζι, όμως κάνουν λάθος. Μπορείτε να χρησιμοποιήσετε αυτό το νερό, όμως δεν έχει τις ίδιες ωφέλειες με το πραγματικό νερό ρυζιού, το οποίο είναι το νερό μέσα στο οποίο έχει βράσει το ρύζι. Συστατικά. 1 δεύτερο φλιτζάνι λευκό ρύζι, 4 φλιτζάνια νερό. Προετοιμασία. Βράστε το νερό σε μια κατσαρόλα. Προσθέστε το ρύζι και αφήστε το να βράσει για 20 λεπτά. Μόλις περάσουν, στραγγίστε το ρύζι και βάλτε το νερό σε ένα γυάλινο δοχείο. Αν θέλετε να το απλώσετε στο δέρμα, κρυώστε το στο ψυγείο και εφαρμόστε το με ένα κομμάτι βαμβάκι. Συνιστάται στις έγκυες γυναίκες να πίνουν 8 με 10 ποτήρια κρύο νερό ρυζιού την ημέρα. Σε χώρες όπως το Μεξικό, παραδοσιακά το νερό ρυζιού γλυκαίνεται με ζάχαρη και καρικεύεται με κανέλα. Μπορεί να σερβιριστεί με γαλακτοκομικά προϊόντα ή με αποξηραμένα φρούτα, αν και για την αντιμετώπιση της διάρρειας θα πρέπει να το καταναλώνετε χωρίς να προσθέσετε τίποτα.